6 Σεπτεμβρίου του 1915 η συνθήκη συμμαχίας της Σόφιας και του Πλέσ μεταξύ των κεντρικών δυνάμεων και της Βουλγαρίας. Έως τότε ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος είχε ήδη συμπληρώσει το πρώτο του έτος και αρκετές χώρες κλειδιά όπως ήταν η Ελλάδα, η Βουλγαρία και η Οθωμανική Αυτοκρατορία παρέμεναν τυπικώς τουλάχιστον ουδέτερες παρά τις προσπάθειες των εμπολέμων να τις προσετεριστούν. Στην Ελλάδα, ο Πρωθυπουργός Ελευθέριος Βενιζέλος είχε ήδη παραιτηθεί μία φορά από το αξίωμά του με αιτία τη διαφωνία του με το Στέμα για το ζήτημα της εξόδου της χώρας στον πόλεμο στο πλευρό της Αντάντ. Εν τω μεταξύ οι σύμμαχοι προσπαθούσαν με κάθε τρόπο, είτε δελεάζοντας είτε και απειλώντας ακόμη, να πείσουν την Ελλάδα να ταχθεί στο πλευρό τους, διχάζοντας όμως με αυτόν τον τρόπο τόσο τους πολιτικούς όσο και τους πολίτες της χώρας. Ωστόσο, οι σύμμαχοι κράτησαν εντελώς διαφορετική στάση προς την τυπικά και για την ώρα ουδέτερη Βουλγαρία, τάζοντας σε αυτήν την ικανοποίηση κάθε αξίωσής της, με αντάλλαγμα η Σόφια να συνταχθεί με την Αντάντ. Οι σύμμαχοι, αν και ήταν σχεδόν σίγουροι πως η Βουλγαρία θα συνεργαζόταν με τις κεντρικές δυνάμεις, παρ' όλα αυτά, στις 3 Αυγούστου του 1915 εξέδωσαν μία διακοίνωση προς την κυβέρνηση της Σόφιας, την οποία κοινοποίησαν και στην Αθήνα. Σύμφωνα με τη διακοίνωση αυτή, εάν η Βουλγαρία εξερχόταν στον πόλεμο παρά τον πλευρό των συμμάχων, δηλαδή στο πλευρό των Βρετανών, των Γάλλων, των Ρώσων και των Ιταλών, όλοι οι τελευταίοι θα ανάγκαζαν την Ελλάδα να εκχωρήσει στη Βουλγαρία την περιοχή της Καβάλας και της Δράμας. Αυτές οι υποσχέσεις των συμμάχων ήρθαν να προσθεθούν σε μια σειρά παλαιότερων προσφορών τους προς τη Βουλγαρία. Σχεδόν από το ξέσπασμα του πολέμου, οι σύμμαχοι υπόσχονταν στη Βουλγαρία την προσάρτηση της Δοβουρτσάς από την Ρουμανία, ολόκληρης της Θράκης από την Οθωμανική Αυτοκρατορία, της Ανατολικής Μακεδονίας από την Ελλάδα και της Νότιας Σερβίας, η οποία τότε αποκαλείται Σερβική Μακεδονία και που σήμερα εδαφικά σχεδόν ταυτίζεται με τα σύνορα του κράτους που αποκαλείται Βόρεια Μακεδονία. Ακολούθως, στις 24 Αυγούστου του 1915, η Βουλγαρία υπέγραψε μια μυστική συνθήκη με την Οθωμανική Αυτοκρατορία, σύμφωνα με την οποία ρυθμιζόταν εκ νέου και διμερώς η μεθόριος των δύο κρατών. Επιγραμματικά, τότε συμφωνήθηκε η Αλεξανδρόπολη, που τότε ονομαζόταν Δεδέαγατς, να εκχωρηθεί από την Οθωμανική Αυτοκρατορία στη Βουλγαρία. Κατά αυτόν τον τρόπο, λοιπόν, θα επιτυγχανόταν η άμεση σιδηροδρομική σύνδεση της Φιλιππούπολης με το στρατηγικής σημασίας λιμάνι της Αλεξανδρούπολης. Σχεδόν 2 μήνες αργότερα, την 1η Οκτωβρίου του 1915, ο Βενιζέλος απέστειλε μια μακροσκελή διακοίνωση προς τους πρέσβεις της Μεγάλης Βρετανίας, της Γαλλίας, της Ρωσίας και της Ιταλίας, διαμαρτυρόμενος για τις υπερβολικές εδαφικές παραχωρήσεις των συμμάχων προς τη Βουλγαρία, τονίζοντάς τους ότι η κυβέρνηση της Σόφιας καταφανώς πλέον κινείται μάλλον προς τις κεντρικές δυνάμεις. Την επομένη και σε απάντηση της διακοίνωσης του Βενιζέλου, μόνο η γαλλική κυβέρνηση γνωστοποίησε στην Αθήνα ότι θα ακύρωνε την προσφορά της Ελληνικής Μακεδονίας στη Βουλγαρία. Η είδηση αυτή γνωστοποιήθηκε έμεσα από σχετικό τηλεγράφημα του Βρετανού πρέσβη στην Αθήνα Έλιοτ προς την κυβέρνηση του Λονδίνου την 3η Οκτωβρίου. Βέβαια, οι βουλγαρικές απαιτήσεις δεν ήταν κρυφές ούτε κάτι το νέο για τους συμμάχους. Ήδη από τις αρχές του 1915 οι αξιώσεις τους αυτές είχαν δημοσιευθεί λεπτομερώς στο φυλάδιο της βουλγαρικής εφημερίδας Καμπάνα, σύμφωνα με το οποίο οι Βούλγαροι απαιτούσαν και όφυλαν να κυριεύσουν τη Μακεδονία, ολόκληρη την κοιλάδα του βουλγαρικού Μοράβα και το ίμιση της κοιλάδας του Μεγάλου Μοράβα, δηλαδή την περιοχή της Ανατολικής Σερβίας και το μεγαλύτερο τμήμα της αποκαλούμενης Σερβικής Μακεδονίας, που εδαφικά συμπίπτει σχεδόν με το σύγχρονο κράτος της επωνομαζόμενης Βόρειας Μακεδονίας. Επιπλέον, η Σόφια διεκδικούσε από την Ελλάδα την Καστοριά, την Κοζάνη, τη Φλόρινα, την Έδεσα, τα Γιαννιτσά, τη Θεσσαλονίκη, τη Χαλκιδική, τη Σέρες, την Καβάλα και τη Δράμα.
Ουσιαστικά, λοιπόν, τα μελλοντικά ελληνοβουλγαρικά σύνορα, σύμφωνα πάντα με τις αξιώσεις της Σόφιας, έπρεπε να ακολουθήσουν τη γραμμή Πίνδου, Γρεβενών, Αλιάκμονα και της ακτής του Αιγαίου, περιλαμβάνοντας φυσικά και το νησί της Θάσου. Η σχετική αναφορά στο παραπάνω φυλάδιο κατέληγε με τη διαπίστωση ότι όλες οι εν λόγω περιοχές ανήκαν στη Βουλγαρία βάσει εθνολογικών, οικονομικών, ιστορικών και στρατιωτικών δικαιωμάτων, ενώ το ελληνικό στοιχείο που διαβιούσε σε αυτές τις περιοχές εγκαταστάθηκε πρόσφατα από τις ελληνικές κυβερνήσεις, εκδιώκοντας τους ντόπιους βουλγαρικούς πληθυσμούς. Συνοπτικά λοιπόν, η Βουλγαρία απαιτούσε τα 2/5 των σερβικών εδαφών και περίπου το 1/3 των ελληνικών εδαφών για να εισέλθει στον πόλεμο στο πλευρό της Αντάντ. Κατόπιν τούτων, στις 6 Σεπτεμβρίου του 1915, υπογράφηκαν οι μυστικές συνθήκες της Σόφιας και του Πλες μεταξύ των κεντρικών δυνάμεων και της Βουλγαρίας. Σύμφωνα με αυτές τις συνθήκες, η Βουλγαρία αναλάμβανε να κηρύξει τον πόλεμο εναντίον της Σερβίας και της Αντάντ εντός 35 ημερών μετά από την υπογραφή αυτών των συνθήκων. Επίσης, η Βουλγαρία όφιλε να ανατηρήσει ουδέτερη στάση εναντί της Ελλάδας, εφόσον όμως και η τελευταία δεν θασόταν στο πλευρό της Αντάντ. Αυτή η υποχρέωση της Βουλγαρίας εναντί της Ελλάδας τονίστηκε στα άρθρα 3 και 8 της συνθήκης του Πλες, που συντάχθηκαν κατόπιν πίεσης του Κάιζερ Γουλιέλμου του δεύτερου της Γερμανίας, ο οποίος βρισκόταν σε ανοιχτή επικοινωνία με τον βασιλιά Κωνσταντίνο τον πρώτο της Ελλάδας, όπως αυτό τεκμέρεται από τα σχετικά τηλεγραφήματα μεταξύ των δύο ανδρών. Σε αντίθετη περίπτωση, εάν η Ελλάδα τασσόταν στο πλευρό των συμμάχων, η Βουλγαρία θα είχε το δικαίωμα να προσαρτήσει τα εδάφη που της είχαν αφαιρεθεί από τη συνθήκη του Βουκουρεστίου του 1913. Αυτά περιλάμβαναν όσον αφορά την Ελλάδα ολόκληρη τη Μακεδονία μαζί με την ευρύτερη περιοχή των Πρεσπών, τη Χαλκιδική και τη Θάσο. Η σύναψη των δύο συνθηκών και ιδίως αυτή του Πλες επιχειρήθηκε με κάθε τρόπο να μείνει μυστική από τους συμμάχους. Παρ' όλα αυτά, οι μυστικές υπηρεσίες των τελευταίων είχαν βάσιμες ενδείξεις ότι η Βουλγαρία δεν υπήρχε περίπτωση να ταχθεί στο πλευρό της Αντάντ. Ίσως και γι' αυτό τον λόγο η τελευταία να έτασε γη και είδωρ στη Σόφια, γνωρίζοντας πως οι Βούλγαροι δεν θα ενέδιδαν. Συνάμα όμως με αυτόν τον τρόπο η Αντάντ θα πίεζε ακόμη περισσότερο την ελληνική κυβέρνηση, απειλώντας την πεναπόλεια σχεδόν όλων των εδαφών που είχαν κερδιθεί από το 1913, εάν η Ελλάδα δεν τασσόταν στο πλευρό των συμμάχων. Όσον αφορά την εξέλιξη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, σε σχέση πάντοτε με τη Βουλγαρία, η κυβέρνηση της Σόφιας είχε φανερά δείξει σαφή δείγματα για τη φιλογερμανική στάση της ήδη μετά από τη λήξη των Βαλκανικών πολέμων του 1913, καθώς ταυτόχρονα από την πρώτη στιγμή που ξέσπασε ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος διακήρυτε πως θα τασσόταν στο πλευρό της Αντάντ. Κατά το αυτό χρονικό διάστημα λοιπόν, η Βουλγαρία επέτρεψε στη Γερμανία να προστείλει αφιδώς πολεμικό υλικό στην Οθωμανική Αυτοκρατορία μέσω του βουλγαρικού συγκοινωνιακού δικτύου, δίχως την παρέμβαση ή την προσπάθεια αποτροπής αυτής της μεταφοράς από την Αντάντ, αφού η τελευταία επεδίωκε μάταια τη συμμαχία μαζί της. Αυτός ήταν και ένας από τους βασικούς λόγους που απέτυχε η συμμαχική εκστρατεία της Καλύπολης, αφού τα Οθωμανικά στρατεύματα τροφοδοτούνταν αδιάκοπα και ανεμπόδιστα από τη Γερμανία. Όσον αφορά την Ελλάδα, 20 μέρες μετά από την σύναψη των συνθηκών της Σόφιας και του Πλες, ο Βενιζέλος παραιτήθηκε για δεύτερη φορά από το πρωθυπουργικό αξίωμα, θέτοντας και τυπικά τη χώρα σε μια νέα περίοδο έντονου διχασμού και αστάθειας. Σχετικά με τον βασιλιά Κωνσταντίνο, αν και εκείνος είχε έντονη παρασκηνιακή δράση για τη σύναψη της επωφελούς για τη χώρα συνθήκης του Βουκουρεστίου του 1913 και για τη διατήρηση αυτών των εδαφικών κερδών κατά το πρώτο έτος του πολέμου, παρόλα αυτά ο Κωνσταντίνος προέβη στην εσφαλμένη παραχώρηση ουσιαστικά ολόκληρης της Ανατολικής Μακεδονίας στους Βουλγάρους, έτσι ώστε οι εμπόλεμες δυνάμεις να πισθούν για την έμπρακτη ουδετερότητα της Ελλάδας. Κατά αυτόν τον τρόπο όμως ο Κωνσταντίνος έπραξε αυτό που είχε προτείνει ο Βενιζέλος πριν από λίγους μήνες και εξαιτίας αυτών των προτάσεων είχε επέλθει πρώτη ρήξη μεταξύ των δύο ανδρών.
Ο Βενιζέλος τότε είχε προτείνει την παραχώρηση της Καβάλας στους Βουλγάρους για να πιστεί η Αντάντ ότι η Ελλάδα θα τασσόταν στο πλευρό της συμμαχίας και με αντάλλαγμα η Ελλάδα να κερδίσει ορισμένα εδάφη στη Μικρά Ασία μεταπολεμικά. Αντιστοίχως, τον Μάιο του 1916, ο Κωνσταντίνος παρέδωσε το Ρούπελ και την Καβάλα στους Βουλγάρους, για τα οποία είχε αγωνιστεί το 1913, θέλοντας όμως με αυτόν τον τρόπο να δείξει στις κεντρικές δυνάμεις ότι η Ελλάδα παρέμενε ουδέτερη, αντισταθμίζοντας συνάμα την κατάληψη της Θεσσαλονίκης από τα στρατεύματα της Αντάντ κατά παραχώρηση του Βενιζέλου. Πέραν όλο τούτον, η πραγματικότητα ήταν μία. Οι Έλληνες κάτοικοι της Ανατολικής Μακεδονίας πέρασαν τα πάνδυνα από την βουλγαρική κατοχή έως το τέλος του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Η Νότια Ελλάδα λιμοκτόνησε από τον ναυτικό αποκλεισμό που είχαν επιβάλει οι δυνάμεις της Αντάντ. Η Αθήνα βομβαρδίστηκε και πολιορκήθηκε από τις συμμαχικές δυνάμεις. Και τέλος, το σπουδαιότερο, οι Έλληνες ήταν για μία ακόμη φορά διχασμένοι σε τέτοιο βαθμό που οι διώξεις και οι δολοφονίες ήταν σε καθημερινή σχεδόν βάση.